Και άλλο ένα βίντεο από Streak. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Απλά αυτή τη φορά θα πάμε σε μια άλλη πίστα. Τι λέτε, πάμε? Τέλεια. Αυτός εδώ είναι στην μπλε πίστα. Είναι ο αρχηγός μας. Είναι το Defend. Αυτός είμαι εγώ. Με έχουν βάλει εδώ στο εξώφυλλο. Είμαι πάρα πολύ καλός. Είμαι πάρα πολύ καλός. Είναι πάρα πολύ καλό το Blockstreak. Γενικότερα, αυτός ο γέρος μου έχει σπάσει τα νεύρα. Όταν παίζει, σκοτώνει κατευθείαν. Μου δίνει ένα μισό λεπτό γιατί είναι λίγο σπαστικό το... Ναι, είναι το τέτοιο, εντάξει, οκ. Λοιπόν, σε ποια πίστα να πάμε? Diamond. Στο πάρτι έτσι κι αλλιώς δεν κάνουμε κάτι. Αλήθεια εγώ σου λέω. Θα πάμε στην πίστα με τα zombies. Μέσα. Πάμε. Όποιος φοβηθεί. Συγγνώμη. Έπρεπε όμως. Να βγάλω από την αρχή τώρα, οπότε μισό λεπτό θα δώσετε. Εδώ. Battle. Είναι πάρα πολύ καλός λοιπόν όταν είναι τα όπλα, τα διαλέγεις και εσύ ο ίδιος. Δεν με αφήνει να μπω, παιδιά, συγγνώμη. Τα σχέδιά μου ήταν γι' αυτό. Θα μπούμε σε μια άλλη. Πάλι έχει ζόμπις. Εντάξει. Πάμε εδώ, όχι. Σας είπα ότι πάλι θα γίνει ζόμπι, έτσι. Μήπως να έχει φαντάσματα. Φαντάσματα! Ωραία φίλε, μη με έβγαλε εκτός. Οκ, λέω να πάω στη... Υπάρχει ένας. Επειδή ήμουν μόνος μου τώρα δεν μπορούσα να κάτσω. Πάμε εδώ. Εμένα μου αρέσουν τα όπλα που έχουν συχαστήρα, τα αυτόματα και σνάιπερ και από μακριά. Πρέπει να μπω στη... Τέλεια. Έχει snipe. Λοιπόν, μπαίνω εδώ. Θα πάρω το αγωμένο μου snipe. Έλα ρε. Εντάξει, δεν πειράζει, με έφαγαν πριν πάρω snipe. Παίρνω αυτό. Και σκέφτομαι για πιστόλ. Δύο πιστόλια μαζί να έχω. Γιατί δεν έχω κάποιο καλό. Αλλιώς να πάρω ένα με συχαστήρα για να πηγαίνω από πίσω τους και μπαφ κάτω. Καταλάβατε. Θέλει εξυπνάδα αυτό το παιχνίδι. Μα και γρηγοράδα. Να το ξέρετε αυτό. Είναι στους 82 και είμαστε στους 21. Ωρ φίλε, πρέπει να πάω γρήγορα. Βιαστώ. Να, εδώ. Γιατί με έβγαλε? Παιδιά, με βγάζει για κάποιο λόγο. Μάλλον δεν θα γίνει το βίντεο, αντί.